Το Κιλκής. Μια πόλη που μοιάζει σύγχρονη, αλλά κρύβει μέσα της μια βαθιά ιστορία. Μια ιστορία που ξεκινά πριν από έναν αιώνα, όταν η πόλη ήταν γνωστή ως Κουκούς και ανήκε στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Μέχρι το 1913, στο Κιλκής ζούσαν μαζί διαφορετικοί λαοί. Τούρκοι, Βούλγαροι και Έλληνες μοιράζονταν την ίδια πόλη. Οι δρόμοι ήταν διαφορετικοί, τα σπίτια άλλα, αλλά κάποια κτίρια από εκείνη την εποχή στέκουν ακόμα και σήμερα. Στον λόφο δεσπόζει ο Άγιος Γεώργιος, ένα από τα παλαιότερα κτίρια της πόλης. Έχει δει ανθρώπους να προσεύχονται, να φοβούνται, να ελπίζουν. Και πάνω απ' όλα, έχει δει την πόλη να αλλάζει. Λίγο πιο κάτω, η παλιά νομαρχία. Ένα κτίριο που χτίστηκε στα τέλη του 19ου αιώνα. Ήταν το διοικητικό κέντρο της περιοχής. Ένα σύμβολο οργάνωσης και εξουσίας σε μια εποχή που η πόλη μεγάλωνε. Όμως το 1913 όλα αλλάζουν. Η μάχη του Κιλκής Λαχανά αφήνει πίσω της καταστροφή. Η πόλη καίγεται. Σχεδόν τα πάντα χάνονται. Σπίτια, δρόμοι, ζωές. Και όμως, μερικά κτίρια στέκουν ακόμα όρθια, σαν σιωπηλοί μάρτυρες, οι δίδυμες καπναποθήκες. Πριν τον πόλεμο ήταν γεμάτες καπνό. Μετά την καταστροφή, γέμισαν ανθρώπους. Έγιναν καταφύγιο για πρόσφυγες. Άνθρωποι χωρίς σπίτι, χωρίς πατρίδα, που έψαχναν μια νέα αρχή. Το 1923, με την ανταλλαγή πληθυσμών, νέοι κάτοικοι φτάνουν στο Κιλκής. Έλληνες από τη Μικρά Ασία και άλλες περιοχές. Φέρνουν μαζί τους μνήμες, συνήθειες, όνειρα και αρχίζουν να ξαναχτίζουν την πόλη. Ένα κτίριο που κουβαλά μέσα του πολλές ζωές. Το σημερινό Πολυάνιο Οδείο, στην αρχή, ήταν ένας χώρος εκπαίδευσης. Ένα σχολείο γεμάτο φωνές, παιδιά και γνώση. Στη συνέχεια, σε δύσκολες εποχές, μετατράπηκε σε χώρο περίθαλψης. Ένα νοσοκομείο όπου άνθρωποι βρήκαν φροντίδα και ελπίδα. Σήμερα, το ίδιο αυτό κτίριο συνεχίζει να προσφέρει με έναν διαφορετικό τρόπο. Μέσα από τη μουσική. Καθώς η πόλη αναπτύσσεται ξανά, δημιουργούνται νέοι θεσμοί. Το κτίριο της παλιάς Εθνικής Τράπεζας, που σήμερα στεγάζει το επιμελητήριο, είναι σύμβολο αυτής της νέας εποχής. Η οικονομία επιστρέφει. Η πόλη στέκεται ξανά στα πόδια της. Και κάπου εκεί, η μνήμη βρίσκει το σπίτι της. Στο Λαογραφικό Μουσείο, ένα παλιό σχολείο που σήμερα φυλάσσει αντικείμενα, ιστορίες και ζωές. Για να θυμόμαστε. Το Κιλκής σήμερα είναι μια νέα πόλη. Αλλά κάτω από τους δρόμους, πίσω από τα κτίρια, κρύβεται μια ιστορία δύναμης.